Γεια σας και πάλι. Πάμε σήμερα να δούμε από την αρχή το αυτοκίνητο, να γνωρίσουμε 5 πράγματα. Θα το πω όσο πιο απλά μπορώ, να ξεκινήσουμε από το 0 και να φτάσουμε εκεί που πρέπει. Θα προσπαθήσω να κάνω μία σειρά μαθημάτων, να τα κάνουμε σιγά σιγά, όσο μπορούμε πιο κατανοητά, για να μπορέσουμε να μάθουμε το αυτοκίνητο. Πάμε να ξεκινήσουμε κατευθείαν και να κοιτάξουμε τα πεντάλ εδώ κάτω και να δούμε ότι έχουμε 3 πεντάλ, 3 ποδομοχλούς, συμπλέχτη, φρένο, γκάζι. Ο συμπλέχτης πατιέται με το αριστερό πόδι, τέρμα, στο πάτωμα, το φρένο και το γκάζι με το δεξί πόδι. Κατανοητά πιστεύω. Ξαναλέω άλλη μία φορά. Συμπλέχτης με το αριστερό πόδι, φρένο, γκάζι με το δεξί. Να εξηγήσουμε κιόλας. Ο συμπλέχτης κάνει δύο βασικές δουλειές συν μία. Πατάω συμπλέχτη τέρμα, βάζω ταχύτητες. Δεύτερη δουλειά, αφήνω συμπλέχτη σιγά σιγά και μου ξεκινάει σιγά σιγά το αυτοκίνητο. Και η τρίτη, ας το πούμε, 2 συν μία δουλειές είναι όταν θέλω να σταματήσω εντελώς για να μην μου σβήσει, πατάω και το συμπλέχτη. Το φρένο είναι για να σταματάει το αυτοκίνητο και το γκάζ για να προχωράει το αυτοκίνητο. Τα λέω όσο πιο απλά γίνεται. Το τιμόνι, το κλειδί που βάζουμε για να πάρει μπρος. Από τούτη μεριά εδώ υπάρχουν τα φλάς, είναι ο διακόπτης για τα φλάς. Είναι, προς τα κάτω είναι αριστερά, προς τα πάνω είναι δεξιά. Ανοίγω λίγο το διακόπτη να το ακούσετε. Το κάνω προς τα πάνω, ακούγεται το φλάς που δουλεύει δεξιά ή αριστερά. Και το σβήνω και μετά προς τα κάτω ανάβει το αριστερό. Ωραία μέχρι εδώ. Πάμε να δούμε λίγο τις ταχύτητες. Εδώ πέρα έχουμε στο συγκεκριμένο αυτοκίνητο και στα περισσότερα αυτοκίνητα, αλλά στο συγκεκριμένο έχουμε 5 ταχύτητες προς τα μπροστά και μία προς τα πίσω. Αυτό είναι το χειρόφρενο και πάμε να δούμε λίγο τώρα τις ταχύτητες. Για να αλλάξω την ταχύτητα πατάω το συμπλέχτη τέρμα. Εννοείται ότι δεν μπορώ να αλλάξω ταχύτητα εάν δεν πατήσω συμπλέχτη και πρέπει να προσέχω. Πάμε να δούμε λίγο πώς μπαίνει η πρώτη ταχύτητα. Εδώ σε αυτή τη θέση που είναι ο μοχλός είναι το κενό νεκρό που έχει εδώ μία γραμμούλα και υποτίθεται ότι είναι κενό νεκρό, δεν υπάρχει ταχύτητα. Για να βάλω την πρώτη ταχύτητα πατάω το συμπλέχτη τέρμα και πάω το μοχλό αριστερά και πάνω. Πιάνω το μοχλό λίγο έτσι για να το βλέπετε εδώ. Αριστερά και πάνω. Είναι η πρώτη. Για να πάω στη δεύτερη ταχύτητα κρατάω το μοχλό αριστερά και τέρμα κάτω είναι η δεύτερη. Κατανοητά, να το δείξω άλλη μία φορά. Είμαστε στη θέση αυτή κενό νεκρό, δεν υπάρχει ταχύτητα. Όπως θέλετε πέστε το. Πατάω το συμπλέχτη και πάω το μοχλό. Το δείχνω έτσι, δεν το πιάνω. Κανονικά πρέπει να πιάνουμε έτσι το μοχλό. Δεν πειράζει, εγώ σας το δείχνω τώρα για να το βλέπετε. Αριστερά, κοιτάξτε, αριστερά και πάνω η πρώτη. Για να πάω από την πρώτη στη δεύτερη, πρώτη, δεύτερη. Ξαναδείχνω πάλι από την πρώτη. Κρατάω το μοχλό αριστερά, πάω σιγά σιγά, τέρμα πίσω δεύτερη. Δηλαδή η ταχύτητα η μία με την άλλη περνάει από το κενό. Δεν χρειάζεται να πάω κενό, να κάνω κενό δεξιά, αριστερά και πάνω, κατευθείαν. Έχω την πρώτη, περνάει από το κενό, πάω δεύτερη, κρατώντας το μοχλό αριστερά. Και λίγο μπροστά μου το σμπρώξω είναι το κενό νεκρό και το καταλαβαίνω κάνοντας αυτή την κίνηση αριστερά και λίγο δεξιά. Αυτό είναι ένας τρόπος για να καταλάβουμε ότι δεν έχει ταχύτητα. Και αφήνουμε σιγά σιγά το συμπλέχτη, όντως να δούμε ότι δεν έχει ταχύτητα. Ξαναδείχνω, αριστερά πάνω η πρώτη, κρατώντας τον αριστερά τέρμα κάτω δεύτερη. Και για να πάω στην τρίτη ταχύτητα από τη δεύτερη, θα σας το δείξω χωριάτικα που το λέω εγώ. Το κάνω ένα κλικ να βγει στο κενό, το σμπρώχνω απαλά, βγαίνει στο κενό. Και εδώ που μένει τώρα, το σμπρώχνω πάνω είναι η τρίτη και κάτω είναι η τέταρτη. Ξαναδείχνω άλλη μία φορά από τη δεύτερη ταχύτητα. Πώς πάμε στην τρίτη. Το λέω ξανά χωριάτικα. Κλικ, σμπρώχνω το μοχλό, μένει στη μέση και εκεί που μένει και εκεί που μένει το σμπρώχνω πάλι πάνω είναι η τρίτη. Και ευθεία κάτω από την τρίτη είναι η τέταρτη ταχύτητα. Ξαναδείχνω από την αρχή. Πρώτη, δεύτερη, τρίτη ταχύτητα. Πατάω το συμπλέχτη εννοείται. Πάω αριστερά πάνω η πρώτη. Αριστερά κρατάω το μοχλό και τέρμα κάτω η δεύτερη. Για να πάω στην τρίτη. Κλικ, κλικ. Ελεύθερα. Και κάτω από την τρίτη είναι η τέταρτη ταχύτητα. Αυτό. Ωραία, βγάζω κενό. Πάμε να δούμε το χειρόφρενο. Για να φύγει το αυτοκίνητο πρέπει να το λύσουμε από τον μπάσαλο. Να λύσω το γουμάρι από τον μπάσαλο. Για να πατηθεί
το χειρόφρενο, για να λυθεί το χειρόφρενο πρέπει να πατήσω αυτό το κουμπάκι. Πολλές φορές πατάω το κουμπάκι αλλά δεν πατιέται. Τι χρειάζεται? Να σηκώσω λίγο το χειρόφρενο προς τα πάνω, ελευθερώνεται το κουμπάκι, πατάω το κουμπάκι και το κατεβάζω τέρμα κάτω και το αφήνω. Για να δέσω το χειρόφρενο δεν χρειάζεται το κουμπάκι, για να καταλάβω και πόσο πολύ το σηκώνω προς τα πάνω. Τραβάω χωρίς το κουμπάκι, 1, 2, μπορεί και 3 κλικ και 4 ανάλογα σε τι κατάσταση είναι το χειρόφρενο. Ξαναδείχνω για να το λύσω το χειρόφρενο. Λίγο πάνω, πολύ λίγο, ελευθερώνεται το κουμπάκι εδώ, πατάω το κουμπάκι και το κατεβάζω κάτω. Τώρα το έδειξα με τα δύο χέρια για να το βλέπετε. Το ξανασηκώνω 2 κλικ, σηκώνω λίγο πάνω για να το λύσω, πατάω κουμπάκι καθώς το έχω σηκωμένο και το λύνω και το αφήνω. Και είμαι έτοιμος να ξεκινήσω το αυτοκίνητό μου. Αυτό. Ωραία. Πάμε τώρα να δούμε λίγο εδώ πώς θα δουλέψουμε για να ξεκινήσουμε το αυτοκίνητο, για να το προχωρήσουμε. Σιγά σιγά να κάνουμε και κάποια βόλτα. Μπήκαμε μέσα στο αυτοκίνητο. Ωραία. Αφού φτιάξουμε το κάθισμα, φτιάξουμε τον καθρέφτη, βάζουμε και τη ζώνη μας. Εδώ. Αυτό. Και θα βάλουμε σε λειτουργία το αυτοκίνητο. Πάντα, μα πάντα σας λέω ότι πρέπει να πατάμε το συμπλέχτη για να βάλουμε σε λειτουργία το αυτοκίνητο. Λένε οι μηχανικοί και η τεχνική διδασκαλία ότι είναι καλύτερο. Και το δικό μου το αυτοκίνητο το συγκεκριμένο δεν παίρνει μπρος εάν δεν πατήσω το συμπλέχτη. Πολλά καινούργια αυτοκίνητα το κάνουν αυτό. Άρα στο δικό μου το αυτοκίνητο τώρα εδώ, όταν πάει κάποιος να γυρίσει το κλειδί, εγώ γυρνάω, δεν κάνει τίποτα. Πρέπει να πατήσω το συμπλέχτη κάτω. Οπότε πατάω το συμπλέχτη τέρμα, το άλλο το πόδι στο φρένο από πάνω και να μην το πατάτε δεν πειράζει, αλλά απλά τα πόδια να είναι εκεί πέρα και γυρνάω το κλειδί τώρα και παίρνει μπρος το αυτοκίνητο. Ελέγχω ότι έχω κενό νεκρό και αφήνω και το συμπλέχτη να χαλαρώσω λίγο. Ωραία. Και τώρα θα προσπαθήσουμε να κάνουμε ένα ξεκίνημα για να δούμε πώς είναι. Γι' αυτό λέω από το 0 μέχρι εκεί που πρέπει για να μάθουμε να οδηγούμε. Θα το κάνω όσο πιο σύντομα μπορώ, δεν θέλω να σας κουράσω, απλά να σας δείξω. Είπαμε, ο αριστερός μοχλός από εδώ είναι τα φλας και από δεξιά είναι για τους καθαριστήρες. Να καθαρίζουμε τα τζάμια. Κάνω λίγο μία έτσι πάνω και καθαρίζει τα τζάμια. Πρέπει να μάθουμε και τα φλας. Προς τα κάτω αριστερά, προς τα πάνω δεξιά. Ωραία. Τώρα για να ξεκινήσω, να το πω πρώτα μια φορά. Θα πατήσω το συμπλέχτη. Θα βάλω την πρώτη ταχύτητα. Εάν δεν έχω πετρελαιοκίνητο αυτοκίνητο, θα το εξηγήσω σε λίγο τι σημαίνει αυτό. Για να ξεκινήσω πρέπει να πατάω και λίγο γκάζι. Στο δικό μου το αυτοκίνητο, επειδή είναι πετρέλαιο, για τους αρχάρους που ζορίζετε, μπορείτε να αφήσετε πρώτα λίγο το συμπλέχτη, να κάνει ένα κιχ, να ξεκινήσει το αυτοκίνητο και μετά αν θέλω να πατήσω και γκάζι. Πάμε να το πω ξανά άλλη μια φορά και να το κάνουμε. Πατάω συμπλέχτη τέρμα. Βάζω την πρώτη ταχύτητα. Λύνω το χειρόφρενο. Φοράω τέτοια παπούτσια και καλτσάκια για να αναγνωρίζετε και να βλέπετε καλύτερα τα πόδια μου εκεί κάτω πώς πατάω τα πεντάλ. Οπότε μην αρχίσετε και κράζετε γιατί φοράει τέτοια καλτσάκια. Επίτηδες τα φόρεσα, να είναι διαφορετικό χρώμα να φαίνεται. Και τώρα για να ξεκινήσω, αφού έχω βάλει την πρώτη ταχύτητα, έχω συμπλέχτη φρένο πατημένο, το λέω ξανά για να ξεκινήσω. Θα ανάψω το φλας στο αριστερό, θα κοιτάξω τον καθρέφτη μου, θα κοιτάξω και την νεκρή γωνία και θα συγκεντρωθώ τώρα εδώ κάτω. Θα αφήσω το φρένο. Δεν πατάω τίποτα, απλά το πόδι να είναι πάνω από το φρένο ή πάνω από τον γκάζι δεν με πειράζει για το ξεκίνημα, γιατί θα ξεκινήσουμε χωρίς γκάζι. Στο δικό μου αυτοκίνητο ξεκινάει χωρίς γκάζι. Αφήνω λίγο το συμπλέχτη και μόλις θα αφήσω λίγο το συμπλέχτη μέχρι εκείνο το σημείο που θα δω ότι ξεκινάει το αυτοκίνητο, ας το ονομάσω μισό συμπλέχτη, κρατάω εκεί το συμπλέχτη μισοπατημένο, περιμένω να κάνει 2-3 μέτρα το αυτοκίνητο και μετά να αφήσω τον υπόλοιπο συμπλέχτη. Για πάμε να το κάνουμε. Αφήνω λίγο το συμπλέχτη λοιπόν, αφήνω και κάποια στιγμή θα δω ότι ξεκινάει. Αφήνω, ξεκίνησε, κρατάω το συμπλέχτη εκεί τώρα, δεν τον αφήνω άλλο και περιμένω να κάνει 2-3 μέτρα και αφού κάνει 2-3 μέτρα μετά τον αφήνω. Πετάγεται λίγο μπροστά, δεν γίνεται τίποτα. Σβήνω και το φλασάκι μου και θα πάμε τώρα να κάνουμε με την πρώτη. Δεν χρειάζεται να τρέξω να βάλω τη δεύτερη, θα τη βάλουμε, θα τη δούμε. Πάμε πρώτα σιγά σιγά να δούμε
Πάμε να κάνουμε και τη στροφούλα μας εδώ, να δούμε πώς είναι να κυκλοφορούμε με το αυτοκίνητο. Καλό είναι να μάθετε λίγο και το τιμόνι. Έχω άλλο σχετικό βίντεο πώς στρίβω το τιμόνι. Σαν αρχάρι που είμαστε βέβαια θα μας δυσκολέψει. Στρίψτε το όπως νομίζετε και σιγά σιγά θα το μάθουμε. Δεν γίνεται σε ένα μάθημα να τα μάθουμε όλα. Μακάρι να γινόταν, να πατούσα εγώ το μαγικό κουμπί και όλοι να μαθαίναν να οδηγούν. Και προχωράω με την πρώτη μου, πολύ βασικό. Είτε κάνετε προπόνηση με τον πατέρα, με τη μάνα, με τον αδελφό, με την αδελφή, με το φίλο, με τη φίλη. Μη σας παροτρύνουν να τρέξετε, σιγά σιγά. Δεν χρειάζεται βιασύνη που λένε μερικοί, έλα βάλε πρώτη, βάλε δεύτερη, βάλε τρίτη, βάλε τέταρτη και μετά φεύγει το αυτοκίνητο και δεν ξέρουμε τι να το κάνουμε. Πάμε τώρα να στρίψουμε πάλι δεξιά εδώ. Θα ανεβούμε εδώ, είμαστε στο γήπεδο το κλειστό της Νεάπολης, για όσους αναρωτιούνται, στη Λάρισα. Και θα ξαναστρίψω εγώ πάλι δεξιά εδώ πέρα. Και θα πάμε τώρα έτσι σιγά σιγά, θα συνεχίσουμε έτσι πάλι με την πρώτη ταχύτητα. Και τώρα για να αλλάξω την ταχύτητα, αφού πάρει λίγο φόρα, πατάω συμπλέχτη τέρμα, αφήνω τον γκάζι, βάζω τη δεύτερη, κρατάω το μοχλό αριστερά και μετά αφήνω σιγά σιγά το συμπλέχτη και προχωράει το αυτοκίνητο. Τράβηξα το πόδι πίσω για να το βλέπετε. Θα πάμε να στρίψουμε δεξιά πάλι. Ανάβω το φλασάκι μου, πατάω συμπλέχτη τέρμα και φρένο. Το συμπλέχτη το πατάω για να μην μου σβήσει. Πατάω λίγο φρένο να πάει πιο σιγά και βάζω πάλι σιγά σιγά την πρώτη μου. Και τώρα εδώ για τη στροφή αφήνω λίγο το συμπλέχτη για να προχωρήσει. Έστω ότι σταμάτησε το αυτοκίνητο, μην αγχωθείτε. Αφήνω λίγο το συμπλέχτη σιγά σιγά μέχρι εκεί που είπαμε, όχι τέρμα. Και μόλις ξεκινάει, κρατάω εκεί το συμπλέχτη και δεν τον αφήνω άλλο. Τον κρατάω συνέχεια, όση ώρα κάνω τον ελιγμό, προκειμένου να μου φύγει το αυτοκίνητο. Εγώ κρατάω το συμπλέχτη ώστε να μην κινδυνεύω. Οπότε αν τύχει κάτι δύσκολο, πατάω συμπλέχτη τέρμα και φρένο και σταματάω. Αυτό το νόημα έχει ο μισός συμπλέχτης. Για πάμε πάλι να ξεκινήσουμε. Μείναμε μέσα στη στροφή, αφήνω το φρένο και αφήνω λίγο το συμπλέχτη εκεί, μέχρι εκεί που ξεκινάει. Ξαναλέω, μην βιάζεστε. Θέλει σιγά σιγά, θέλει ηρεμία. Και όσοι προσπαθείτε να μάθετε σε κάποιον άλλον, δεν γίνεται με τη μία φορά να μάθει ο άλλος να οδηγεί. Δίνω λίγο φόρα με τον γκάζι, να βάλω τη δεύτερη, πατάω συμπλέχτη, αφήνω γκάζι και βάζω τη δεύτερη. Αφήνω το συμπλέχτη σιγά σιγά και συνεχίζω. Ξαναλέω, τραβάω το πόδι πίσω, δεν πρέπει να το τραβάτε πίσω το πόδι, για να βλέπετε τι κάνω. Θα στρίψουμε δεξιά, πατάω συμπλέχτη τέρμα και φρένο, ανάβω και το φλας αν μπορώ, αν δεν μπορώ, βάζω και την πρώτη μου ταχύτητα, έκοψα λίγο τη φόρα με το φρένο και πάει πολύ σιγά και αφήνω λίγο το συμπλέχτη για να συνεχίσει πάλι και να πάει σιγά σιγά εκεί. Και πάω σιγά σιγά. Κάποιος μου κάνει νόημα, πιανούν το αυτοκίνητο εκείνο. Δεν ξέρω ρε παιδιά, πιανούν το αυτοκίνητο. Πού να ξέρω εγώ, πιανούν το αυτοκίνητο. Και πάω και συνεχίζω αυτό το πράγμα συνέχεια. Και τώρα που μόλις παίρνει φόρα, πατάω συμπλέχτη, βάζω τη δεύτερη. Και αφήνω το συμπλέχτη σιγά σιγά και συνεχίζω. Αυτό το πράγμα. Μην βιαστείτε, ξεκινήστε και κάντε αυτό το πράγμα σιγά σιγά. Και τώρα για εξάσκηση θα πάμε να κάνουμε το σταμάτα ξεκίνα. Θα βάλω και την πρώτη μου. Είναι όπως μας σταματάει στη στροφή, έτσι και στην ευθεία. Αφήνω λίγο το συμπλέχτη. Για όσους έχουν βενζινοκίνητο αυτοκίνητο, ναι, θέλει και λίγο γκάζι για να ξεκινήσει το αυτοκίνητο. Δεν γίνεται. Δηλαδή τώρα εδώ θα σταματήσω εγώ εδώ πέρα. Στο δικό μου το αυτοκίνητο έχω την πρώτη ταχύτητα, λυμμένω το χειρόφρενο, κάνω τον έλεγχο, φλασάκια. Τώρα είμαστε σε αλάνα, δεν κάνω αυτά, συγκεντρώνομαι στα πεντάλ. Αφήνω λίγο το συμπλέχτη, τραβάω το πόδι πίσω για να βλέπετε. Αφήνω λίγο το συμπλέχτη και ξεκινάει. Κρατάω και το συμπλέχτη και προχωράει το αυτοκίνητο. Επειδή είναι πετρελαιοκίνητο. Αν είναι βενζινοκίνητο, πρέπει το αυτοκίνητο να μου γκρίσει λίγο που λέω εγώ. Πρέπει να πατήσω λίγο γκάζι, ακούστε το. Και μετά να αφήσω λίγο το συμπλέχτη για να ξεκινήσει. Να ανέβουν λίγο οι στροφές δηλαδή παραπάνω. Έτσι, αυτό. Και ξανασταματάω, συμπλέχτη και φρένο. Πάμε άλλη μία φορά να κάνουμε το ξεκίνημα. Πατάω λίγο γκάζι αν έχω βενζινοκίνητο, αν έχω πετρελαιοκίνητο δεν πατάω γκάζι, αφήνω λίγο το συμπλέχτη. Η ίδια διαδικασία, η μόνη διαφορά είναι στο ένα πατάω γκάζι, στο βενζινοκίνητο. Στο πετρελαιοκίνητο δεν χρειάζεται να πατήσω γκάζι. Λοιπόν, πατάω λίγο γκάζι
και αφήνω λίγο το συμπλέχτη μέχρι εκείνο το σημείο που θα δω ότι ξεκινάει. Εκεί, μόλις βλέπω ότι ξεκινάει, δεν αφήνω άλλο το συμπλέχτη για να πάρει τη φόρα του σιγά σιγά να ξεκινήσει το αυτοκίνητο. Και αφού ξεκινήσει, σιγά σιγά αφήνω και τον υπόλοιπο συμπλέχτη. Και ξανακάνω πάλι το ξεκίνημα. Πατάω συμπλέχτη τέρμα να σταματήσω και φρένω σιγά σιγά. Πάμε άλλη μία φορά το ξεκίνημα. Στο δικό μου το αυτοκίνητο, χωρίς γκάζι, αφήνω λίγο το συμπλέχτη, τον κρατάω εκεί που κάνει το κιχ που λέω εγώ, το λέω χωριάτικα για να το καταλαβαίνετε. Κρατάω το συμπλέχτη, περιμένω να κάνει μερικά μέτρα και μετά σιγά σιγά τον αφήνω και τον υπόλοιπο και συνεχίζει και προχωράει. Αυτά λοιπόν για πρώτο μάθημα θα πρέπει να κάνουμε εξάσκηση σε αυτά. Να ξαναγυρίσω πάλι εγώ προς τα πίσω εδώ πέρα. Αυτό που πρέπει να προσέξουμε, και αν βρείτε μια αλάνα έτσι μπορείτε να μάθετε να κάνετε και στροφές. Γεια σας και πάλι από τη Σχολή Οδηγών Φλέγκας. Πάμε σήμερα να δούμε το δεύτερο μάθημα, να δούμε την συνέχεια από τη σειρά των μαθημάτων που θα κάνουμε. Πάμε κατευθείαν στο μάθημα. Να μην ξεχάσετε, σας παρακαλώ, κάντε εγγραφή, με βοηθάτε, κάντε μια κοινοποίηση. Μόνο έτσι μπορώ να προχωρήσω και να πάω μπροστά. Δεν είναι τίποτα, δεν κοστίζει τίποτα. Κάντε να με βοηθήσετε. Μια κοινοποίηση, ένα like, μια εγγραφή. Ακολουθήστε με και στο Instagram. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε κατευθείαν στη συνέχεια του μαθήματος. Πάμε. Και είχαμε μείνει στο μοχλό αλλαγής ταχυτήτων, εδώ πέρα, με τη σειρά πάλι τις ταχύτητες. Και θα πάμε στην πρώτη ταχύτητα, θα πατήσω το συμπλέχτη, αριστερά και πάνω η πρώτη, κρατώντας τον αριστερά και τέρμα κάτω είναι η δεύτερη, σμπρώχνοντας λίγο ελαφριά μπροστά στο κενό νεκρό και ξανά μπροστά είναι η τρίτη, ευθεία πίσω από την τρίτη είναι η τέταρτη και θα πάμε να δούμε και την πέμπτη, βγάζω κενό νεκρό και εδώ που μένει ο μοχλός τον πάω δεξιά και πάνω είναι η πέμπτη. Δηλαδή έχω τρίτη πάνω, τέταρτη κάτω και για να πάω στην πέμπτη από την τέταρτη βγάζω κενό νεκρό και πάω δεξιά και πάνω. Αυτό. Πάμε να δούμε λίγο και την όπισθεν που είχαμε πει και με ρώτησε και κάποιος πώς μπαίνει η όπισθεν, δεν το είχα πει, θα το πω σήμερα. Έχει ένα κουμπάκι το αυτοκίνητό μου εδώ πέρα από κάτω, το οποίο το πατάμε έτσι, πιάνω έτσι το μοχλό για να το βλέπετε, το πατάμε εδώ πέρα για να πάμε το μοχλό αριστερά και πάνω, έτσι μπαίνει στο δικό μου το αυτοκίνητο. Άρα λοιπόν πατάω το κουμπάκι, πάω το μοχλό αριστερά, εδώ και μπροστά, εκεί. Ωραία. Ξαναδείχνω άλλη μία φορά, να βάλω λίγο και την κάμερα έτσι να δείχνει. Πατάω το κουμπάκι αριστερά και πάνω είναι η όπισθεν. Και για να ξαναβγεί με το κουμπάκι το κρατάω για να βγει λίγο πιο άνετα. Όχι ότι δεν βγαίνει και χωρίς με το κουμπάκι, δηλαδή και χωρίς να κρατάω το κουμπάκι βγαίνει η ταχύτητα. Αλλά για να βάλω την όπισθεν πρέπει πατάω το κουμπάκι αριστερά και πάνω είναι η όπισθεν. Είπαμε την πέμπτη, είπαμε την τέταρτη, είπαμε και την όπισθεν. Πάμε σήμερα να κάνουμε μία εξοικείωση με τις ταχύτητες για να βάλουμε σε λειτουργία το αυτοκίνητο. Πατάμε το συμπλέχτη τέρμα, το άλλο το πόδι στο φρένο, γυρνάω το κλειδί να ανάψουν τα λαμπάκια εδώ και θα σας τα δείξω λίγο τα λαμπάκια που άναψαν, δηλαδή έχω το τέτοιο κλειστό εδώ πέρα. Και τώρα γυρνάω το κλειδί, ανάβουν τα λαμπάκια, περιμένω να σβήσουν τα πολλά τα λαμπάκια και μόλις σβήσουν γυρνάω το κλειδί με πατημένο συμπλέχτη και φρένο και παίρνει μπρος το αυτοκίνητο. Ελέγχω ότι έχω κενό νεκρό, μπορώ να αφήσω το συμπλέχτη. Και πάμε τώρα να κάνουμε την επανάληψη. Σήμερα είναι λίγο βροχερή ημέρα. Πάμε να το κάνουμε. Πατάω συμπλέχτη τέρμα, βάζω την πρώτη ταχύτητα, λύνω το χειρόφρενο με τον τρόπο που είπαμε. Εδώ. Και τώρα ανάβω το αριστερό το flash. Είπαμε από αριστερά είναι τα flash, από δεξιά εδώ είναι για τους καθαριστήρες. Δηλαδή ένα κλικ επάνω δουλεύουν οι καθαριστήρες ή ένα κλικ κάτω, όπως θέλετε να το κάνετε, το ίδιο πράγμα είναι. Ανάλογα το αυτοκίνητο, άλλα είναι πάνω, άλλα είναι κάτω. Ωραία. Και τώρα ανάβω αριστερό flash για να δείξω σε όλους ότι θέλω να ξεκινήσω. Κοιτάω στο ύψος του ώμου την νεκρή γωνία, ελέγχω και από τον καθρέφτη μου και για να ξεκινήσω είπαμε το δικό μου είναι πετρελαιοκίνητο. Στο δικό σας, αν δεν είναι, είναι βενζινοκίνητο. Πατάτε λίγο γκάζι για το ξεκίνημα. Στο δικό μου δεν χρειάζεται. Και αφήνω λίγο το συμπλέχτη σιγά σιγά, αφήνω το φρένο εννοείται και ξανακοιτάω πάλι. Μόλις το δω ότι ξεκινάει το αυτοκίνητο, κρατάω το συμπλέχτη εκεί, τραβάω το πόδι πίσω λίγο να το βλέπετε. Περιμένω να κάνει μερικά μέτρα και αφού κάνει μερικά μέτρα αφήνω σιγά σιγά και τον υπόλοιπο. Και έχω σβήσει και το flash. Και πατάω λίγο γκαζάκι. Προσέχω
να μην πάω γρήγορα, δεν με ενδιαφέρει να πάω γρήγορα, με ενδιαφέρει να έχω την ασφάλεια, να έχω τον έλεγχο του οχήματός μου. Θα στρίψουμε δεξιά, θα ανάψουμε το φλας και πάμε σιγά σιγά με την πρώτη και στρίβουμε εδώ πέρα και μόλις θα πάρουμε την ευθεία, ισιώνουμε, πατάμε λίγο γκάζι να πάρει φόρα, πατάω συμπλέχτη τέρμα, βάζω τη δεύτερη, αφήνω το συμπλέχτη και μετά ξαναπατάω γκάζι αν θέλω. Την ώρα που αλλάζω ταχύτητα δηλαδή δεν πατάω το γκάζι. Πάμε τώρα να στρέψουμε δεξιά, θα τα ξανακάνουμε πάλι, επανάληψη. Είναι η μητέρα πάσης μαθήσεως, Σοκράτης. Ανάβω το φλας στο δεξί να πάω δεξιά, πατάω συμπλέχτη και φρένο. Το συμπλέχτη το πατάω για να μην μου σβήσει το αυτοκίνητο, βάζω την πρώτη μου να πάω σιγά σιγά, ελέγχω και αφήνω λίγο το συμπλέχτη για να προχωρήσει. Προσέχω να μην τον αφήσω τέρμα το συμπλέχτη. Ωραία, ισιώνω και τώρα θα πάω ξανά δεξιά, θα ανάψω το φλασάκι μου εδώ και θα πάω δεξιά, θα στρίψω σιγά σιγά και θα κάνουμε τώρα την αλλαγή της ταχύτητας. Πατάω λίγο γκάζι και μόλις παίρνει φορά πατάω συμπλέχτη, αφήνω γκάζι, βάζω τη δεύτερη ταχύτητα και αφήνω το συμπλέχτη σιγά σιγά. Δεν χρειάζεται να πατάμε γκάζι κατά την αλλαγή της ταχύτητας, δεν είναι σωστός χειρισμός. Πάμε ξανά να κάνουμε το τετράγωνο, πάμε ξανά δεξιά, συμπλέχτη και φρένο να πάμε σιγά σιγά, να βάλουμε την πρώτη ταχύτητα πάλι, ελέγχουμε πάντα και στρίβουμε σιγά σιγά. Έχω και βίντεο πώς στρίβω το τιμόνι, το έχω ξαναπεί. Αν πάμε σιγά σιγά όπως και να το στρίψετε θα το προλαβαίνετε. Ξανά φλας δεξί να πάω εδώ δεξιά και όλη αυτή την ώρα για να μην μου φύγει το αυτοκίνητο δεν αφήνω το συμπλέχτη τέρμα. Με ρωτάτε αν χαλάει. Ναι, χαλάει. Τα παπούτσια που φοράμε δεν χαλάνε? Χαλάνε και τα παπούτσια. Δεν γίνεται να χρησιμοποιώ ένα αντικείμενο και να μην χαλάει, είτε παπούτσια, είτε κατσαρόλα, είτε αυτοκίνητο. Όλα χαλάνε, λίγο ή πολύ. Πατάω γκαζάκι, πατάω συμπλέχτη, αφήνω γκάζι και αλλάζω την ταχύτητα, βάζω τη δεύτερη. Αυτό το πράγμα θα κάνετε στο δεύτερο μάθημα. Πρώτη Δευτέρα πάμε σιγά σιγά και κάνουμε στροφούλες. Να στρέψουμε δεξιά, πατάω συμπλέχτη φρένο να πάω πιο σιγά, βάζω την πρώτη ταχύτητα για να πάει σιγά σιγά το αυτοκίνητο. Εμείς που είμαστε αρχάροι θέλουμε την πρώτη. Στρίβει το αυτοκίνητο με τη δεύτερη, αλλά δεν το προλαβαίνουμε. Και ξανά δεξιά εδώ να πάω, στρίβω, αφήνω λίγο το συμπλέχτη πάλι για να προχωρήσει. Έτσι ισιώνω και μόλις ισιώνω δίνω λίγο φόρα με τον γκάζι, πατάω συμπλέχτη, αφήνω γκάζι και βάζω τη δεύτερη. Αφήνω το συμπλέχτη και πάω σιγά σιγά. Αυτό το πράγμα πρέπει να κάνουμε στο δεύτερο μάθημα. Ξεκινάω, σταματάω, στρίβω δεξιά, στρίβω αριστερά. Πάμε να κάνουμε και αριστερή στροφή τώρα, θα στρίψουμε αριστερά. Πατάω συμπλέχτη φρενάκι, πάω σιγά σιγά, βάζω την πρώτη. Κανονικά θέλει ανοιχτές τις αριστερές στροφές, δεν μας επήγει αυτό στα πρώτα μαθήματα, σιγά σιγά θα το φτιάξουμε. Έτσι ωραία και θα ξαναπάω πάλι αριστερά, εγώ ισιώνω, ανάβω το φλας στο αριστερό και πάω σιγά σιγά αριστερά. Και τι προσέχω δηλαδή σαν να έχει ένα αυτοκίνητο εδώ αριστερά και προσέχω να μην πέσω πάνω του. Αυτό είναι το νόημα της ανοιχτής αριστερής στροφής και πάω σιγά σιγά έτσι ώστε να βγω στη δεξιά μεριά του δρόμου που πηγαίνω. Αυτό και δίνω λίγο φόρα με τον γκάζι, πατάω συμπλέχτη, αφήνω γκάζι και βάζω τη δεύτερη. Αυτή είναι η διαδικασία. Συνεχίστε έτσι σιγά σιγά, κάνουμε αριστερές στροφές, κάνουμε δεξιές και να μάθουμε να αλλάζουμε λίγο τις ταχύτητες πρώτη και δεύτερη. Μην βιαστείτε να περάσετε στην τρίτη, τέταρτη, πέμπτη όπισθεν κτλ. Θα πάμε τώρα να κάνουμε λίγο την όπισθεν, η οποία πάμε σιγά σιγά, να στρέψουμε αριστερά, συμπλέχτη φρένο να πάω σιγά σιγά, να βάλω την πρώτη, να προσέξω γιατί δεν φαίνεται καλά εδώ. Ωραία, να πάω σιγά σιγά, να αλλάξω την ταχύτητα, εγώ προλαβαίνω, εσείς αν θέλετε μην την αλλάζετε. Ξανά αριστερά, συμπλέχτη φρενάκι, βάζω την πρώτη μου πάλι. Ωραία. Και θα πάω τώρα εδώ ευθεία και να βάλω τη δεύτερη, συγγνώμη. Τώρα πάμε να κάνουμε την όπισθεν. Θα σταματήσουμε εδώ στην αλάνα, ανάβουμε και το φλας στο δεξί για να μάθουμε την όπισθεν. Αυτό που πρέπει να κάνουμε πρώτα είναι να ξεκινήσουμε σε ένα τέτοιο χώρο, να μην υπάρχουν αυτοκίνητα, για να συνηθίσουμε λίγο την όπισθεν. Έχει και κάποιες γραμμούλες, καλό είναι να κοιτάμε τις γραμμούλες αν μπερδευόμαστε. Τώρα κοιτάξτε όπου βολεύεστε και προσπαθήστε να πάτε ευθεία. Πατάω συμπλέχτη και βάζω την όπισθεν, είπαμε, με το κουμπάκι. Εδώ, μισό λεπτό, το κάνω λίγο πιο κάτω αυτό. Πατάω το κουμπάκι, το πάω αριστερά και πάνω.
Και τώρα έβαλα την όψη. Κοιτάω καλά πίσω όσο μπορώ. Εάν δεν φτάνω να γυρίσω καλά πίσω, βάζω το χέρι πίσω από το κάθισμα. Και τι γίνεται με αυτό? Δεν είναι υποχρεωτικό. Απλά βάζοντας το χέρι μπορώ να γυρίσω πιο καλά πίσω και να κοιτάξω. Κοιτάω και τον καθρέφτη αριστερά και δεξιά και πίσω και αυτόν τον καθρέφτη. Και πάω σιγά σιγά πίσω. Αφήνω λίγο το συμπλέκτη και πάω σιγά σιγά. Προσπαθήστε στην αρχή να μην αφήσετε τέρμα το συμπλέκτη, να πάει σιγά σιγά το αυτοκίνητο. Ωραία. Δηλαδή, άμα τον αφήσω τώρα το πετάξω, αρχίζει αυτό και παίρνει φόρα και αρχίζει και τρέχει σαν χαζό. Και με αγχώνει. Και εγώ δεν θέλω να αγχωθώ, οπότε ξαναπατάω συμπλέκτη και λίγο φρένο, σταματάω και ξαναξεκινάω. Μην αφήνετε το συμπλέκτη τέρμα, μόνο αν είστε σίγουροι ή αν έχει πολύ χώρο. Ξαναξεκινάω, αφήνω λίγο συμπλέκτη, έτσι αυτό. Και πάω έτσι σιγά σιγά, αφήνω λίγο μισό συμπλέκτη μέχρι εκείνο το σημείο που θα δω ότι ξεκινάει. Και κοιτάω και λίγο πίσω. Αν δεν μπορώ τόσο πολύ, κοιτάω λίγο τον καθρέφτη, κοιτάω λίγο από εδώ. Ο κανονισμός λέει ότι κοιτάμε πίσω όταν κάνουμε πίσω. Προσπαθήστε όσο μπορείτε. Μην αγχώνεστε αν δεν το καταφέρνετε καλά. Θέλει σιγά σιγά συμπλέκτη και φρένο. Και πάμε τώρα να κάνουμε και κάνα δυο ξεκινήματα πάλι. Να μάθουμε να ξεκινάμε, θέλει εξάσκηση και αυτό. Και τώρα φλασάκι αριστερό, έλεγχο, βάζω την πρώτη αριστερά και πάνω, ξαναδείχνω για να πάει πρώτη αριστερά και πάνω. Πατάω το συμπλέκτη, αριστερά και πάνω η πρώτη. Και πάω να κάνω το ξεκίνημα, έλεγχο πάλι στο ύψος του ώμου. Και είπαμε για να ξεκινήσουμε, αφήνουμε λίγο συμπλέκτη, εκεί κρατάω το συμπλέκτη, περιμένω να κάνει μερικά μέτρα και μετά σιγά σιγά αφήνω και τον υπόλοιπο. Αυτό. Και σβήνω και το φλας. Να σταματήσουμε, να το κάνουμε άλλη μία φορά. Για αυτούς που δεν έχουν πετρελαιοκίνητο αυτοκίνητο και έχουν βενζινοκίνητο, θέλει λίγο γκάζι, είπαμε. Οπότε, για να ξεκινήσω, φλασάκι, έλεγχο, πατάω λίγο γκάζι, να μου γκρίσει. Το πατάω λίγο παραπάνω εγώ να τα ακούσετε. Και μετά αφήνω λίγο το συμπλέκτη για να ξεκινήσει. Και κρατάω το συμπλέκτη πάλι το ίδιο. Κοντρολάρω το συμπλέκτη, δεν τον αφήνω. Η μόνη διαφορά είναι ότι πατάω και γκάζι. Είναι πιο εύκολο για έναν αρχάριο χωρίς γκάζι, το ξέρω. Όσοι δεν έχετε πετρελαιοκίνητο, έχετε βενζινοκίνητο, θέλει λίγο γκάζι. Ξαναδείχνω. Πατάω το συμπλέκτη, βάζω την πρώτη ταχύτητα. Αφήνω το φρένο, πατάω λίγο γκάζι να μου γκρίσει. Το πατάω λίγο παραπάνω για να το ακούσετε. Και αφήνω λίγο το συμπλέκτη σιγά σιγά μέχρι εκεί που ξεκινάει το αυτοκίνητο. Ας το ονομάσουμε μισό συμπλέκτη. Κρατάω εκεί, περιμένω να κάνει 2-3 μέτρα το αυτοκίνητο και αφού ξεκινήσει σιγά σιγά αφήνω και το συμπλέκτη. Και αν τυχόν παίρνει φόρα και απογειώνεται, το μόνο που κάνω είναι να αφήσω τον γκάζι, τραβάω το πόδι μου πίσω για να σταματήσει το αυτοκίνητο να μην τρέχει σαν χαζό. Θα πάμε να στρίψουμε και αριστερά τώρα εδώ μπροστά. Ελέγχουμε πάλι γιατί τόση ώρα είχα το μυαλό μου να σας πω τι κάνουμε για να συνεχίσουμε. Και πάμε σιγά σιγά εδώ πέρα και στρίβουμε αριστερά και είπαμε ανοιχτές αριστερές στροφές. Συνεχίστε και κάντε εξάσκηση σε αυτό το πράγμα. Πρώτη, δεύτερη και μετά στροφούλες. Πάμε να κάνουμε άλλη μια στροφή αριστερή. Ξαναλέω, βρίσκομαι στο πάρκινγκ πίσω από το κλειστό της Νεάπολης, δίπλα στις φυλακές για όσους αναρωτιούνται. Είναι ένας πολύ καλός χώρος για να κάνετε προπόνηση. Και τώρα θα κάνω μια αναστροφή εδώ πέρα για να κάνω ξανά δύο δεξιές στροφές. Ανάβω το φλας, ελέγχω, γυρνάω και το κεφάλι. Είναι λογικό να μην είναι κανένας εδώ, γι' αυτό και έρχομαι εδώ πέρα για να σας τα δείξω. Ωραία, θα ξεκινήσουμε, θα πάμε δεξιά, πάμε να το κάνουμε άλλη μια φορά. Σταματάω, πατάω συμπλέκτη, βάζω την πρώτη, ανάβω φλας αριστερό, ελέγχω και πάω σιγά σιγά, είτε με γκάζι είτε χωρίς γκάζι. Ωραία, θα ανάψω το φλας στο δεξί. Ωραία, εάν τρέχω πατάω συμπλέκτη τέρμα, λίγο φρένο και πάω σιγά σιγά να στρίψω εδώ και παίρνω τη στροφούλα μου σιγά σιγά και πάω με την πρώτη για να μην μου φύγει το αυτοκίνητο. Και τώρα ξανά δεξιά, όλες οι δεξιές στροφές κλειστές, όλες οι αριστερές ανοιχτές. Θα τα πούμε ξανά, δηλαδή για να στρέψω κλειστά χωρίς να χτυπήσω το πεζοδρόμιο, βγαίνει λίγο η μούρη από το πεζοδρόμιο και τώρα αρχίζω και στρίβω έτσι ώστε να μην χτυπήσω το πεζοδρόμιο. Θέλει δουλίτσα και αυτό, αλλά ξαναλέω, δεν βιάζομαι να τα κάνω όλα. Πάμε να κάνουμε μια αναστροφή και να ολοκληρώσουμε για το σημερινό μάθημα, το οποίο είναι να κάνουμε επανάληψη αυτά που κάναμε στο πρώτο μάθημα και όχι να προχωρήσουμε περισσότερο και να αγχωθούμε. Δεν θέλω άγχος στη ζωή μου, έτσι δεν θέλω και εγώ για τους μαθητές μου. Θέλω ήρεμα, σιγά σιγά να τα κάνουμε.
αυτό και ξανά αριστερή στροφή εδώ, συνεχίζω με την πρώτη, δεν υπάρχει πρόβλημα και θα στρίψω αριστερά ανοιχτά τη στροφούλα μου και θα σταματήσω εδώ λίγο πιο μπροστά να ολοκληρώσω το μάθημα εδώ πέρα, έτσι, αυτό. Και τώρα για να ασφαλίσω το αυτοκίνητο, εγώ λέω ότι πρώτα σβήνω, όπως έχω συμπλέκτη και φρένο πατημένο, σβήνω, τραβάω το χειρόφρενο και βάζω και μια ταχύτητα πρώτη, την είχα την πρώτη. Αυτό είναι για μένα το καλύτερο. Το άλλο που πρέπει να προσέξουμε είναι να μην βιάζομαι, να τα κάνω σιγά σιγά. Κάντε επαναλήψεις, κάντε τις ταχύτητες πρώτη, Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, όπισθεν. Για μένα τα πρώτα μαθήματα ήταν πρώτη, Δευτέρα, βαριά Τρίτη. Και μην βιάζεστε. Να είστε όλοι καλά, Σχολείο Οδηγών Φλέγκας. Γεια σας. Πάμε να ξεκινήσουμε από θέση στάθμευσης τώρα, σιγά σιγά. Να βάλουμε σε λειτουργία το αυτοκίνητο, να δείξουμε λίγο πάλι για άλλη μια φορά πρώτη Δευτέρα, πατάω το συμπλέκτη, αριστερά και πάνω η πρώτη, αριστερά και κάτω η δεύτερη. Αυτά τα έχω ξαναδείξει στα δύο προηγούμενα μαθήματα, πώς μπαίνουν οι ταχύτητες, μπορείτε να πάτε να τα δείτε και θα ασχοληθούμε τώρα με στροφές δεξιές και αριστερές. Για πάμε να δούμε. Βάζω την πρώτη, ξεκινάω, φλασάκι έλεγχο και ξεκινάω σιγά σιγά. Και πάω να κάνω. Αυτό που χρειάζεται τώρα να κάνουμε είναι να προσπαθήσουμε να κάνουμε στροφούλες. Ας πάμε να στρίψουμε αριστερά παραδείγματα. Ανάβω το φλας και πάω σιγά σιγά ευθεία, έτσι, και μετά στρίβω ανοιχτά. Περνάω το μισό δρόμο και μετά, ώστε στρίβοντας να προσπαθήσω να βγω στη δεξιά μεριά του δρόμου. Αυτό πρέπει να προσέξω. Φλασάκια ελέγχους για τα εμπόδια και πάω σιγά σιγά. Δηλαδή τώρα στο τρίτο μάθημα κάνουμε επανάληψη ταχύτητες και τώρα που πήρε φορά πατάω συμπλέκτη, βάζω τη δεύτερη και προχωράμε σιγά σιγά. Δεν χρειάζεται να τρέξω, μην προσπαθήσετε να τρέξετε, πάμε σιγά σιγά να οδηγήσουμε το αυτοκίνητο. Μη σας λένε τρέξτε, σιγά σιγά. Θα πάμε τώρα εδώ μπροστά να κάνουμε μια δεξιά στροφή. Ανάβω το φλασάκι μου, κάνω τους ελέγχους μου, πατάω συμπλέκτη, τέρμα και φρένο, να μην μου σβήσει, πατάω το συμπλέκτη, κόβω τη φόρα, δηλαδή πατάω λίγο φρένο, πάει πιο σιγά, βάζω την πρώτη, προσπαθώ να μην το ακινητοποιήσω, ελέγχω και αφήνω λίγο το συμπλέκτη, ή για όσους έχουν βενζίνη πατάνε και λίγο γκάζι και αφήνουν λίγο το συμπλέκτη και προσπαθώ να μην τον αφήσω τέρμα καθ' όλη τη διάρκεια της στροφής. Και πάω σιγά σιγά τώρα εδώ μπροστά να πάω να κάνω το stop. Πατάω συμπλέκτη, τέρμα και φρενάκι σιγά σιγά για να σταματήσω. Και θα πάμε τώρα να στρίψουμε αριστερά, να κάνουμε μια αριστερή στροφή. Θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά, θα πάμε λίγο ευθεία και μόλις φτάσω στη μέση μετά αρχίζω και στρίβω. Έτσι είναι η σωστή στροφή, ώστε στρίβοντας αριστερά να βγω στη δεξιά μεριά του δρόμου που είναι για μένα. Ωραία, πατάω συμπλέκτη, ξανά βάζω την πρώτη γιατί την είχα βγάλει, ελέγχω και ξεκινάω σιγά σιγά να πάω λίγο ευθεία πρώτα, έτσι βγαίνω, ελέγχω και τώρα μόλις φτάνω τη μέση τώρα αρχίζω και στρίβω σιγά σιγά, ώστε στρίβοντας να βγω στη δεξιά μεριά του δρόμου. Αυτό, ισιώνω και τώρα λίγο γκάζι να πάρει φόρα και τώρα πατάω συμπλέκτη, τέρμα, αφήνω τον γκάζι, βάζω τη δεύτερη, αφήνω το συμπλέκτη σιγά σιγά και μετά αν θέλω πατάω γκάζι. Τώρα εγώ δεν θέλω να πατήσω γκάζι, θα πάμε να κάνουμε λίγο μερικές αριστερές στροφές και μετά θα κάνουμε δεξιές. Ανάβω το φλασάκι μου, πλησιάζω, πάω λίγο προς τη μέση γιατί είναι φαρδής ο δρόμος, όταν θέλω να στρίψω αριστερά πάω κοντά στον άξονα. Κόβω τη φόρα, βάζω την πρώτη, ελέγχω και πίσω μην τυχόν και ήρθε κάποιος και πάω σιγά σιγά να στρίψω αριστερά ανοιχτά. Έτσι, αυτό. Και πάω σιγά σιγά εκεί. Πατάω συμπλέκτη, βάζω τη δεύτερη. Αφήνω το συμπλέκτη και μετά πατάω γκάζι. Δεν βιάζομαι καθόλου. Προσπαθώ να τα κάνω σιγά σιγά. Πάμε ξανά αριστερή στροφή. Ανάβω το φλας. Πατάω συμπλέκτη, τέρμα και φρένο να πάω πιο σιγά. Το συμπλέκτη τον πατάμε να μην σβήσει το αυτοκίνητο. Κόβω τη φόρα μου και μόλις κόψει η φόρα πάει σιγά σιγά. Βάζω και την πρώτη ταχύτητα και πάω σιγά σιγά. Στρίβω ανοιχτά τη στροφή. Έτσι πάω όσο ανοιχτά γίνεται.
ώστε στρίβοντας να βγω στη δεξιά μεριά, ή αλλιώς να κοιτάτε να αφήνετε χώρο από την αριστερή μεριά για να περνάνε και τα άλλα τα αυτοκίνητα. Και τώρα εδώ πέρα μπροστά, επειδή δυσκολεύομαι, ζορίζομαι, θα ανάψω το flash, θα συνεχίσω με την πρώτη και τον έλεγχο μου κάνω και θα πάω σιγά σιγά. Αν δεν μπορώ, πατάω συμπλέκτη, φρενάκι και κοιτάω αριστερά δεξιά, δεν έρχεται κανένας, έτσι, και πάω σιγά σιγά και μετά αφήνω λίγο το συμπλέκτη και πάμε να στρίψουμε άλλη μία φορά αριστερά. Ωραία, εδώ ελέγχω, πατάω συμπλέκτη, φρένο, να πάω σιγά σιγά. Αν τυχόν δεν βλέπω σε μια διασταύρωση, δεν μπορώ να ελέγξω καλά, βεβαίως και σταματάω να πάω σιγά σιγά. Δηλαδή τώρα εγώ σταμάτησα, δεν έβλεπα καλά, απλά είναι λίγο πιο δύσκολο το να ξεκινήσω από θέση στάθμευσης και να στρίψω. Θα προσέξω λοιπόν να μην αφήσω το συμπλέκτη τέρμα όση ώρα προσπαθώ να ξεκινήσω και να στρίψω. Άρα είτε έχω βενζινοκίνητο είτε πετρελαιοκίνητο, πατάω λίγο γκάζι. Στο πετρελαιοκίνητο δεν χρειάζεται, πατάω λίγο γκάζι να ανέβουν οι στροφές και αφήνω λίγο το συμπλέκτη εκεί που ξεκινάει και τον κρατάω εκεί. Βγαίνει ευθεία, δεν αφήνω το συμπλέκτη, στρίβω τώρα σιγά σιγά, δεν αφήνω το συμπλέκτη να μην μου φύγει το αυτοκίνητο, σιγά σιγά, και τώρα που τέλειωσε η στροφή αφήνω και τον υπόλοιπο συμπλέκτη. Αυτό, και πρέπει να το προσέξουμε. Πάμε τώρα να γυρίσουμε, να κάνω μια αναστροφή, να κάνουμε λίγο δεξιές στροφές. Για να δούμε. Πάμε τώρα να κάνουμε εδώ το τετραγωνάκι δεξιές στροφές. Πάμε λοιπόν να στρίψουμε δεξιά, να ανάψουμε το flash εδώ, πατάω συμπλέκτη, τέρμα και φρενάκι να πάω λίγο πιο σιγά. Έχω την πρώτη, μπορεί να τρέχει και με την πρώτη. Πατάω συμπλέκτη, φρενάκι, κόβω και στρίβω σιγά σιγά. Το ξέρω ότι δεν μπορώ να τις πάρω τέλεια τις στροφές, γι' αυτό και πάω σιγά σιγά. Εξάσκηση. Θα μάθουμε αριστερές στροφές ανοιχτές και τις δεξιές θα μάθουμε κλειστές. Δίνω λίγο φόρα, πατάω συμπλέκτη, τέρμα, αλλάζω ταχύτητα, αφήνω συμπλέκτη και μετά αν θέλω πατάω γκάζι. Θα στρέψουμε πάλι δεξιά, ανάβω το flash, πατάω συμπλέκτη, τέρμα, λίγο φρένο να πάει πιο σιγά, βάζω την πρώτη μου, αφήνω το φρένο να μην σταματήσει, αφήνω λίγο συμπλέκτη να προχωρήσει, δεν τον αφήνω τέρμα, δεν χρειάζεται, να κάνω τη στροφούλα μου. Και τώρα που βλέπω το δρόμο και ισιώνω σιγά σιγά, αφήνω το συμπλέκτη και πατάω γκάζι να πάρει φόρα. Πατάω συμπλέκτη, τέρμα, αφήνω γκάζι και αλλάζω την ταχύτητα, βάζω δεύτερη. Αφήνω σιγά σιγά το συμπλέκτη και μετά αν θέλω πατάω και γκάζι. Αυτή είναι η διαδικασία. Πάμε ξανά δεξιά. Ανάβω το flash στο δεξί, πατάω συμπλέκτη, τέρμα και φρένο για να μην μου σβήσει το αυτοκίνητο. Βάζω και την πρώτη ταχύτητα. Ελέγχω πάντα και στρίβω σιγά σιγά και τώρα που πάει να μου σταματήσει αφήνω λίγο το συμπλέκτη για να προχωρήσει και να πάει σιγά σιγά, έτσι, και μόλις τελειώσει η στροφή αφήνω τελείως το συμπλέκτη, πατάω λίγο γκάζι να πάρω φόρα, πατάω συμπλέκτη, τέρμα, αφήνω το γκάζι, βάζω τη δεύτερη, αφήνω το συμπλέκτη και μετά ξαναπατάω γκάζι. Να περάσουμε και τις κυρίες που κάνουν το περπάτημα τρέξιμο, να μην τις ενοχλήσουμε. Κάνει το αεροπλάνο η κυρία και απλώνει τα χέρια, θέλει να πετάξει. Και πάμε να στρίψουμε αριστερά εδώ. Εγώ το πήγα λίγο πιο γρήγορα να μην καθυστερήσω τώρα. Και πάμε τώρα να βρούμε να κάνουμε δύο δεξιές στροφές καλές, λίγο πιο δύσκολες. Θα σας τα δείξω εγώ όλα σιγά σιγά. Ωραία, θα πάμε τώρα. Λοιπόν, πάμε να στρίψουμε αριστερά. Ανάβω το flash, πατάω συμπλέκτη, τέρμα, φρενάκι, βάζω και την πρώτη. Ωραία, ελέγχω αριστερά δεξιά, βγαίνω σιγά σιγά και στρίβω σιγά σιγά εκεί. Πατάω συμπλέκτη, βάζω τη δεύτερη. Πάμε να στρίψουμε δεξιά. Ανάβω το flash, πατάω συμπλέκτη, τέρμα, κόβω τη φόρα, βάζω την πρώτη. Πότε στρίβω, έχω και άλλο βίντεο πως στρίβω δεξιά. Βγαίνει η μούρη λίγο από τη γωνία από το πεζοδρόμιο
Και μόλις ο καθρέφτης φτάσει εδώ στην άκρη από το κάθετο πεζοδρόμιο, τώρα στρίβω το τιμόνι σχεδόν όλο και στρίβω σιγά σιγά και παίρνω μια σωστή στροφή. Δεν χρειάζεται να το κάνουμε τέλεια, δεν μπορούμε να το κάνουμε τέλεια πρώτη φορά, αλλά προσπαθούμε να το κάνουμε όσο καλύτερα μπορούμε. Πατάω συμπλέχτη, αφήνω γκάζι, βάζω τη δεύτερη, αφήνω συμπλέχτη. Θα στρίψουμε δεξιά, ανάβω το φλάς στο δεξί, πάμε ξανά να κάνουμε τη στροφή έτσι όπως είπαμε. Πατάω συμπλέχτη, τέρμα και φρένο, κόβω τη φόρα, βάζω την πρώτη ταχύτητα, έτσι. Και τώρα για να στρίψω δεξιά, βγαίνει η μούρη είπαμε, και μόλις ο καθρέφτης μου φτάσει εδώ στο κάθετο πεζοδρόμιο, από εδώ, τότε το στρίβω το τιμόνι όλο και πάει σιγά σιγά και είναι η στροφή μου κλειστή στη δεξιά μεριά. Αυτό προσέχω λοιπόν για τις στροφούλες μου. Όλες οι στροφές οι δεξιές κλειστές, μισό λεπτό να σταματήσω, βγάζω κενό, αφήνω το συμπλέχτη, όλες οι δεξιές στροφές κλειστές, όλες οι αριστερές ανοιχτές. Δεν χρειάζεται να βιάζομαι, πάω σιγά σιγά να το κάνω και από τη συνεχή εξάσκηση θα γίνει και πιο γρήγορα. Γι' αυτό λοιπόν μην βιάζεστε. Καλή επιτυχία, καλή εξάσκηση, να είστε όλοι καλά. Σχολείο Οδηγών Φλέγκας. Γεια σας. Γεια σας και πάλι από το Σχολείο Οδηγών Φλέγκας. Πάμε σήμερα να κάνουμε το 4ο μάθημα, να δούμε το παρκάρισμα. Για πάμε να το δούμε. Γεια σας και πάλι από τη Σχολείο Οδηγών Φλέγκας. Πάμε σήμερα να δούμε το παρκάρισμα στο 4ο μάθημα, να το κάνουμε σιγά σιγά, να δούμε έτσι όπως προβλέπετε, σύμφωνα με τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας και σύμφωνα με τον κανονισμό των εξετάσεων. Πάμε να πάρουμε θέση για παρκάρισμα, ήρεμα σιγά σιγά, μην βιάζεστε, να τα δούμε όλα. Πάω σιγά σιγά να πάρω τη θέση, θα σταματήσω δίπλα στο αυτοκίνητο, θα ανάψω και το φλάς στο δεξί, το έχω δείξει πάρα πολλές φορές, σταματάμε περίπου δίπλα στο αυτοκίνητο, περίπου καθρέφτη με το άλλο ή περίπου ο κολαράκος του αυτοκινήτου μας να είναι στην ίδια ευθεία με τον κολαράκο από το άλλο το αυτοκίνητο, περίπου, ή καθρέφτη με καθρέφτη που το έχω εδώ. Θα πάμε τώρα σιγά σιγά πίσω να κάνουμε το παρκάρισμα. Έχουμε δικαίωμα να χρησιμοποιήσουμε μέχρι και 4 κινήσεις για να κάνουμε τον ελιγμό της στάθμευσης. Κίνηση πιάνεται κάθε φορά που αλλάζουμε ταχύτητα, όχι πόσες φορές θα σταματήσουμε και θα στρέψουμε το τιμόνι, αλλά πόσες φορές θα αλλάξουμε την ταχύτητα. Δηλαδή όση ώρα θα κάνουμε πίσω, όσες φορές και να σταματήσουμε και να στρέψουμε το τιμόνι και να ξαναξεκινήσουμε είναι μία κίνηση, αφού πάμε μόνο με την όψτεν. Όταν αλλάξουμε ταχύτητα και βάλουμε την πρώτη να πάμε πιο μπροστά, τότε πιάνεται για δεύτερη κίνηση. Πάμε να το δούμε σιγά σιγά, θα το κάνουμε έτσι όπως το έχουμε μάθει. Θα βάλω την όψτεν, πατήσω το συμπλέκτη, θα βάλω την όψτεν και θα στρέψω μία στροφή του τιμόνι προς τη μεριά που θέλω να παρκάρω. Μία στροφή δεξιά, 360 μοίρες. Το φλάς στο δεξί το έχω αναμένο, θα κοιτάξω και πίσω, προσπαθώ να κοιτάω όσο πιο πολύ πίσω μπορώ και θα πάμε τώρα να βάλουμε ένα σημαδάκι, το χερούλι της πόρτας του συνοδηγού απ' έξω, όχι μέσα, απ' έξω, η άκρη από το χερούλι να σταματήσει νοητά στο πεζούλι από το πεζοδρόμιο. Πάμε σιγά σιγά να το κάνουμε αυτό. Κοιτάω πίσω, μην είναι κανένας, κοιτάω και από εδώ. Θέλετε βάζετε το χέρι πίσω, δεν θέλετε δεν το βάζετε. Το ίδιο πράγμα είναι. Σημαντικό είναι να κοιτάμε πίσω. Και πάμε τώρα σιγά σιγά πίσω. Και θα προσπαθήσουμε να σταματήσουμε, είπαμε, μόλις το χερούλι της πόρτας του συνοδηγού φτάσει
και ακουμπήσει στο κράσπεδο από το πεζοδρόμιο, στο πεζούλι στην αρχή θα ακουμπήσει λίγο στο πλάι στο πεζούλι, θέλω λίγο να ανέβει επάνω στο κράσπεδο και λίγο ακόμα να πάμε, λίγο ακόμα, το βλέπω τώρα εγώ εδώ, εκεί, και σταματάμε λοιπόν, και σταματάμε εδώ πέρα και στρίβουμε τώρα όλο το τιμόνι από την άλλη μεριά. Δεν πειράζει αν χτυπήσει πεζοδρόμιο, πειράζει αν ανέβει. Σταματάμε λοιπόν εδώ και στρίβουμε όλο το τιμόνι τέρμα αριστερά τώρα, από την άλλη πλευρά. Το στρίψαμε πρώτα δεξιά, τώρα όλο αριστερά. Ξανά το flash, ελέγχω και πίσω, κοιτάω και από εδώ και από εκεί. Πάντα να κοιτάω πίσω και πάω σιγά σιγά πίσω. Έτσι. Αυτό, σιγά σιγά. Σιγά σιγά, σιγά σιγά, κοιτάω ξανά πίσω. Δεν επαναπαύουμε στη μία φορά. Ωραία. Βρήκε πεζοδρόμιο. Κανένα πρόβλημα. Στρίβω όλο το τιμόνι δεξιά. Πάω λίγο μπροστά. Και τελειώνει το παρκάρισμα. Πάμε να το δούμε άλλη μία φορά. Πάμε να το δούμε τώρα. Έτσι, ωραία. Πάμε λοιπόν. Μία στροφούλα το τιμόνι δεξιά. Κοιτάω πίσω, μην είναι κανένας. Και από εδώ και από εκεί και πίσω. Και πάω σιγά σιγά πίσω. Έτσι. Και πάω μέχρι το χερούλι της πόρτας του συνοδηγού απ' έξω, να ακουμπήσει νοητά στο πεζούλι από το πεζοδρόμιο. Και πάω σιγά σιγά, κοιτάω και πίσω, μπορώ να σταματήσω όσες φορές θέλω και να κοιτάξω όπου θέλω και μόλις ακουμπήσει σταματάω. Σταματάω λοιπόν εδώ και στρίβω όλο το τιμόνι τέρμα από την άλλη μεριά. Τέρμα αριστερά. Ανάβω ξανά το φλάσ στο δεξί, κοιτάω παντού, κοιτάω από εδώ, κοιτάω από εκεί και πάω σιγά σιγά πίσω. Οπότε αν βρει πεζοδρόμιο να χτυπήσει και να σταματήσει. Σταματάω λοιπόν εκεί και στρέφω όλο το τιμόνι τέρμα από την άλλη μεριά. Ξανά φλάσ δεξί. Ωραία. Και πάω σιγά σιγά πίσω. Έτσι. Αυτό. Έτσι. Ωραία. Και έρχεται το αυτοκίνητο ακριβώς. Ισιώνω τις ρόδες με 1,5 στροφή περίπου. 1,5. Βγάζω την όπισθεν, βάζω την πρώτη. Και πάω λίγο μπροστά, υποτίθεται να αφήσω την ίδια απόσταση και από το μπροστά και από το πίσω αυτοκίνητο. Σταματάω εδώ, βγάζω νεκρό αν θέλω, αφήνω το συμπλέχτη, το ελέγχω ότι είμαι παράλληλα και δεν απέχει παραπάνω από 35 εκατοστά και λέω στην επιτροπή τελείωσε το παρκάρισμα. Αφού το ελέγξω, να είναι παράλληλο με το πεζοδρόμιο και να μην απέχει παραπάνω από 35 εκατοστά. Αυτό. Προσέξτε το, να το κάνετε σιγά σιγά. Μην βιάζεστε. Το έχω δείξει και σε άλλα μαθήματα. Προσοχή. Δεν υπάρχει λόγος βιασύνης. Να τα κάνουμε όλα όσο μπορούμε καλύτερα. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλη μια φορά μαζί μου. Μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Βάλτε και ένα like. Όποιος θέλει μπορεί να με ακολουθήσει στο Instagram και θα χαρώ πάρα πολύ να μου στείλετε ερωτήσεις εκεί. Οι συνδρομητές μου. Κάντε εγγραφή και ακολουθήστε με στο Instagram να απαντήσουμε όσες απορίες έχετε και όσες προλαβαίνω. Στείλτε μου εσείς στο Instagram. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σχολείο Οδηγών Φλέγκας. Να είστε όλοι καλά.